Η LeakStop είναι μια αυτοβουλκανιζόμενη ταινία σιλικόνης. Κατασκευάζεται στην Αμερική από τη Mid-Sun Specialty και αντιπροσωπεύεται κατά αποκλειστικότητα στην Ελλάδα από την Maverick. Το προϊόν αυτό είναι κατάλληλο για χρήση είτε από επαγγελματίες είτε από ιδιώτες χωρίς καμιά εμπειρία. Η διαδικασία της επισκευής είναι πολύ απλή και χρειάζεται 3 βήματα. Αφαιρέστε την ζελατίνη. Τεντώστε την ταινία. Και τυλίξτε την στο σημείο της διαρροής. Η επισκευή σας τελείωσε. Η LeakStop είναι κατάλληλη για υψηλές ή χαμηλές θερμοκρασίες. Αντέχει από -40 έως 200 βαθμούς Κελσίου. Δεν επηρεάζεται από υγρά καύσιμα όπως πετρέλαιο ή βενζίνη. Αντέχει πιέσεις έως 700 psi. Η αφαίρεση της γίνεται εύκολα με την χρήση ενός σκουπιδιού χωρίς να μένουν υπολείμματα. Η LeakStop λειτουργεί ακόμη και κάτω από το νερό. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας.